Καλημέρα. Με λένε Μάριο Χατζηδαμιανό και ζητήσατε να κάνουμε ένα βιντεάκι για το διαγωνισμό που κάνετε στο διαδίκτυο για την αναζήτησή σας για ένα Techie King. Αυτό το βιντεάκι το κάνω βασικά για αυτή τη δουλειά. Θα με ενδιαφέρει να συνεργαστώ με την εταιρεία. Θεωρώ ότι είναι μια πρωτότυπη δουλειά. Το ίντερνετ έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ουσιαστικά είναι η τεχνολογία η οποία αναμένεται να επηρεάσει το αμέσως επόμενο διάστημα όλους τους τομείς της καθημερινότητας, και να χαμηλώσω λίγο την τηλεόραση. Και γι' αυτόν τον λόγο θεωρώ ότι είναι μια δουλειά η οποία το αμέσως επόμενο διάστημα θα γνωρίσει άνθηση, και πιστεύω ότι είμαι το κατάλληλο πρόσωπο το οποίο θα μπορούσα να ασχοληθώ με αυτή την καμπάνια. Και ποιος δεν θέλει να δοκιμάζει τεχνολογίες καινούργιες. Εμένα ειδικά είναι κάτι το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Ασχολούμαι με την τεχνολογία, μαθαίνω πράγματα για την τεχνολογία. Για περίπου 6 μήνες τώρα ασχολούμαι με το ίντερνετ και την παραγωγή ρεπορτάζ για το ίντερνετ και για ιντερνετική τηλεόραση. Έχω κάνει αρκετές δουλειές σε αυτό το χώρο και η ανασχόληση μου με αυτό το αντικείμενο αποδεικνύει ακριβώς αυτό που είπα και προηγουμένως, ότι δηλαδή θεωρώ ότι είναι μια τεχνολογία που θα μπορεί να επηρεάζει άμεσα όλους τους ενδιαφερόμενους, ανάλογα βέβαια με το αντικείμενο το οποίο ψάχνω. Τώρα δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό το βίντεο έτσι όπως το φτιάχνω, απλά είναι ερασιτεχνικό. Και επίσης είναι κάτι το οποίο πιστεύω ότι σαν αντικείμενο εργασίας, η συγκεκριμένη δική σας πρόταση δουλειάς μπορεί να μου δώσει την ευκαιρία να μάθω πάρα πολλά καινούργια πράγματα στον χώρο της τεχνολογίας κυρίως, να τα δοκιμάσω, να δω πώς δουλεύουν, πώς λειτουργούν, πόσο εύχριστα είναι, πώς μπορεί κάποιος να αξιοποιήσει ένα αντικείμενο νέας τεχνολογίας στα χέρια του, και φυσικά ανάλογα με το αντικείμενο το οποίο θα κληθώ να παρουσιάσω, να ανακαλύπτω και να βρίσκω τρόπους με τους οποίους αυτό το αντικείμενο θα έχει όσο το δυνατόν τη μεγαλύτερη απήχηση, ανταπόκριση στο αγοραστικό κοινό. Αυτά είναι ένα πρώτο δείγμα γραφής από μένα τουλάχιστον. Είναι η τελευταία μέρα πριν από την έναρξη του διαγωνισμού. Το βιντεάκι το έφτιαξα τελευταία στιγμή μόνο και μόνο γιατί ακολούθησα τη συμβουλή της Καλομήρας που λέει: άμα έχεις μια δουλειά παραιτήσου. Και ελπίζω ότι αν καταφέρω να διακριθώ και να κερδίσω το διαγωνισμό, βέβαια όλα εξαρτώνται από τον κόσμο και το κοινό, θα ήθελα πάρα πολύ να γίνω ο νέος Techie King. Και από εκεί και πέρα να προχωρήσω τη συνεργασία μου μαζί σας και να αξιοποιήσω όλη την προσφορά και το αντικείμενο αυτό, και για μένα, αλλά και για όλους όσους θα επιθυμούν έναν πολύ καλό μεταφραστή της τεχνολογίας στην καθημερινότητα. Νομίζω ότι αυτό είναι και η ουσία αυτής της προσπάθειας. Το βιντεάκι το φτιάχνω εδώ στο σπίτι. Δεν ξέρω τι φόντο μπορεί να βλέπετε, είναι το σαλόνι μου. Και να σας πω την αλήθεια, προσπάθησα να το κάνω και πιο επαγγελματικό, να βρω φίλους που είναι στο χώρο και να καταφέρω μαζί τους, ενώ στο χώρο της τηλεόρασης, και να καταφέρω μαζί τους να κάνω μια πραγματικά επαγγελματική δουλειά για να σας παρουσιάσω, αλλά δεν νομίζω ότι είναι αυτό το αντικείμενο το οποίο ψάχνετε. Θεωρώ ότι ψάχνετε πρόσωπα και γι' αυτό προτίμησα να σας στείλω κάτι τόσο light εντός εισαγωγικών. Αυτά, και πρέπει να προλάβω να κατεβάσω αυτό το βιντεάκι που ετοίμασα τώρα, να το κάνω ανάρτηση στο ίντερνετ
και αμέσως μετά να σας το στείλω με την ελπίδα ότι μπορεί να είμαι ένας από αυτούς που θα κερδίσουν το διαγωνισμό. Αυτά από μένα και πάλι γεια σας. Ξέχασα να σας πω ότι είμαι 31 ετών, ότι μένω εδώ στην Αθήνα, στην περιοχή του Αγίου Ελευθερίου, και ότι ασχολούμαι με τον χώρο της τεχνολογίας τα τελευταία 3-4 χρόνια ουσιαστικά, και σε προσωπικό επίπεδο για δική μου ευχαρίστηση, αλλά και σε επαγγελματικό επίπεδο, όπως σας είπα και πριν, παράγοντας δουλειές για ιντερνετική τηλεόραση. Αυτά. Να επαναλάβω και πάλι το όνομά μου, είμαι ο Μάριος Χατζηδαμιανός, και τα υπόλοιπα στοιχεία θα τα συμπεριλάβω στην αίτησή μου για το διαγωνισμό. Bye.